Μεγάλη χαρά, αδελφοί μου, και σήμερα και φέτος μάλλον, γιατί ανταποκρινόμενος στην πρόσκληση του πατρός Γεωργίου, βρίσκομαι κι εγώ ανάμεσά σας σήμερα σε αυτή την πανηφρόσενη πραγματικά πανήγυρη της Εκκλησίας μας, καθότι μπορεί να μην είναι μέσα στα Ιερά Ευαγγέλια η διήγηση των εισοδίων της Θεοτόκου, παρόλα αυτά όμως βρίσκεται στην Ιερά Παράδοση της Εκκλησίας μας, όπου αντλεί αυτή την εορτή και είναι αρχαία εορτή που πανηγυρίζει η Εκκλησία μας. Ο Ιωακήμ και η Άννα, αυτό το ευλογημένο ζευγάρι που δεν σταμάτησε στιγμή να δέεται στον Θεό, να δέεται και να ελπίζει, παρόλη την κοινωνική κατακραυγή, το όνειδος το οποίο βάσταζαν στους ώμους τους, γιατί δεν είχαν κάποιο παιδί. Είχαν όμως ελπίδα στον Θεό και αυτή την ελπίδα στο τέλος εισακούστηκαν και απέκτησαν όχι κάποιο παιδί απλά, αλλά το ανώτερο παιδί που θα μπορούσαν να αποκτήσουν, αυτό που προσέφερε όλη η ανθρωπότητα στον Θεό για να έρθει να σκηνώσει μέσα σε αυτήν και δι' αυτής σε όλην την οικουμένη. Έτσι λοιπόν, όταν την απέκτησαν, είχαν υποσχεθεί ότι όταν θα απογαλακτιζόταν η Παναγία μας, θα την προσέφεραν στο Ναό του Θεού. Έτσι και έκαναν. Σε ηλικία 3 ετών πηγαίνουν στην εκκλησία την ετώτες της εποχής εκείνης, το Ναό του Σολομώντος, όπου την προσφέρουν στον Θεό και όχι μόνο ο αρχιερεύς την βάζει στο Ναό, αλλά και στα Άγια των Αγίων του Ναού, όπου εκεί έμπαινε μόνο ο αρχιερεύς άπαξ μία φορά το χρόνο. Εκεί λοιπόν ανατράφηκε η Παναγία μας, τρεφόμενη λέει η παράδοση από αγγέλους, και έμενε στο ναό, διακονούσε στο ναό, άκουγε τις δασκαλίες του ναού και έτσι έμεινε αμόλυντη, έμεινε άφθορη και έτσι βρήκε ο Θεός αυτό το τίμιο σκεύος και έτσι έμεινε 12 ολόκληρα χρόνια μέχρι και τον Ευαγγελισμό της, όπου έγινε στην οικία της. Οπότε λοιπόν σήμερα ακούσαμε πρώτη φορά στην προοπτική μας, την οποία έχουμε για τα Χριστούγεννα με αυτό το Ιερό Σαρανταλίτουργο που τελεί η Εκκλησία μας. Έχουμε λοιπόν αυτήν τη δυναμική την οποία ακούσαμε, Χριστός γεννάται, δοξάσατε. Μα πώς το ψέλνουμε? Δεν είναι ακόμα Χριστούγεννα. Η Εκκλησία βλέπει την προοπτική των πραγμάτων. Είναι σαν να παίρνουμε το αστικό και ενώ δεν έχουμε φτάσει στον προορισμό μας, ξέρουμε ότι ξεκινήσαμε για να φτάσουμε στον προορισμό μας. Έτσι λοιπόν κάνει και η Εκκλησία. Και όπως βλέπετε στην αγιογραφία της εορτής αυτής, η Παναγία δεν είναι τρίχρονη, αλλά είναι σε μικρή κλίμακα ώριμη γυναίκα. Δείχνει λοιπόν ότι ακριβώς την προοπτική της Παναγίας να γίνει η μητέρα του Θεού. Και αφού είναι η μητέρα του Θεού, τότε ακριβώς η προοπτική είναι ότι έρχεται ο Χριστός. Γιατί στην Ορθοδοξία μας δεν έχουμε αναπτύξει κάποια ιδιαίτερη μαριολογία όπως έχουν κάνει στη Δύση. Όπου η Παναγία, εκεί και ο Χριστός. Γι' αυτό λοιπόν βλέπουμε στα Ιερά Εικονίσματα και εδώ ιδιαίτερα σε αυτό το ναό που είναι αφιερωμένο στον Ευαγγελισμό της, βλέπετε δεσπόζει η Παναγία μεν, αλλά πάντοτε με το χέρι της δείχνει τον Χριστό. Δείχνει λοιπόν πάντοτε εκείνον τον οποίο είναι ο Υιός της αλλά και Θεός της. Έτσι λοιπόν η Παναγία μας δίνει την προοπτική όλου του ανθρωπίνου γένους, γιατί αυτή έφερε στα σπλάγνα της τον Θεό. Έτσι λοιπόν και εμείς μπορούμε να γίνουμε θεοφόροι, να αξιωθούμε να κοινωνούμε το σώμα και το αίμα του Κυρίου μας και να θεοποιούμαστε. Και αυτά πώς τα κατάφερε η Παναγία? Με την προσευχή, με την εκράτεια, με την νηστεία, με ό,τι δηλαδή μας καλεί η Εκκλησία μας,
ιδιαίτερα αυτή την περίοδο, αλλά και γενικότερα στις περιόδους που προβλέπεται από την Αγία μας Εκκλησία. Ξέρετε, εμείς οι άνθρωποι, εμείς οι λαϊκοί, κάνουμε κάτι το οποίο αν δεν το κάνουμε δεν μπορεί να τελεστεί η Θεία Λειτουργία. Προσφέρουμε το πρόσφορο το οποίο πρόκειται να προσκομίσει ο ιερεύς για να τελεστεί η Θεία Λειτουργία. Ακριβώς και αυτή η κίνηση είναι προϊόν των εισοδείων της Θεοτόκου, γιατί όπως από το πρόσφορο θα το βγάλει τον αμνό για να τελεστεί η Θεία Λειτουργία, έτσι λοιπόν και η Παναγία μας μέσα από την εορτή αυτή γίνεται σκεύος εκλογής για τον Θεό. Και δεν είναι μόνο το άψυχο, βλέπουμε ότι λέει η υμνολογία και το απολυτίκιο της εορτής, ο καθαρότατος ναός του Σωτήρος. Είναι η Παναγία μας λοιπόν, γιατί δεν είναι μόνο ότι εισήρθη εκεί, αλλά πλέον ο ναός είναι ο τρόπος ζωής της. Αυτό καλούμαστε και εμείς, αδελφοί μου, να έχουμε αναφορά πάντοτε την ενορία, τον ναό στο κέντρο της ζωής μας. Έχουμε παράλληλα και άλλες ασχολίες, αλλά αυτό που θα μείνει στο τέλος στα έσχατα είναι η αέναος δοξολογία του Θεού. Οπότε κέντρο της ζωής μας είναι η ενορία και οι δράσεις της ενορίας. Και ιδιαίτερα εδώ που έχετε την ευλογημένη αυτή ενορία εν δράση, κάθε μέρα κάτι το οποίο ακριβώς είναι σε αναφορά με τον ναό, τους ανθρώπους τους οποίους ακριβώς έρχονται και συνέχονται και έρχονται εν την κοινωνία, εν τον ναό. Αυτό λοιπόν είναι και ο σκοπός ο δικός μας. Πάντοτε ό,τι κάνουμε να έχει αναφορά στον ναό. Είτε είμαστε με την φυσική μας παρουσία, είτε είμαστε κατά πνεύμα, όταν ακριβώς μπορεί να είμαι στη δουλειά μου, στην εργασία μου, στο σπίτι με ένα ασθενής, αλλά δια της μεταδόσεως μπορώ και μετέχω και προσευχόμενος κι εγώ στα τελούμενα μπορώ και μετέχω όσο βέβαια το δυνατόν, γιατί η Θεία Κοινωνία μόνο με το σώμα μας εδώ μπορεί να έρθει. Όμως μετέχουμε κατά αναλογία όσο μπορούμε. Και αυτό είναι και το ζητούμενο όσο μπορούμε, αδελφοί μου, να είμαστε μέτοχοι της παρουσίας του Θεού που έρχεται Θεία Βουλή, αλλά δια της Παναγίας μας. Έχει μεγάλη αξία αυτό να αναγνωρίζουμε το ρόλο, την Θεία Οικονομία την οποία ο Κύριος έκανε για μας τους ανθρώπους. Το γεγονός λοιπόν των εισοδείων καταλαβαίνουμε ότι είναι απαραίτητη η δικιά μας παρουσία στο ναό. Δυστυχώς έχουμε σήμερα διάφορους χριστιανούς που κάνουν ιδιωτικές θεολογίες και λένε δεν χρειάζεται να πηγαίνουμε συνέχεια στην Εκκλησία. Στην Εκκλησία 2-3 φορές το χρόνο καλά είναι. Και έχουμε την Παναγία μας που έμεινε 12 ολόκληρα χρόνια. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν, αν που δεν το έχει ανάγκη η Παναγία να είναι εδώ και όμως ήταν, αντιλαμβάνομαστε εμείς πόσο έχουμε ανάγκη ως θύσματα του Θεού να είμαστε στο ναό, για να θεοποιούμαστε από το ναό και να είναι το κέντρο αναφοράς μας. Οπότε βλέπουμε ότι η εορτή των εισοδείων οφείλουμε να είναι το ξύπνημα και για τα δικά μας εισόδια. Είναι γεγονός, το λένε οι περισσότεροι δυστυχώς ιερείς, ότι μετά τον κορονοϊό δεν επέστρεψε ο κόσμος εντελώς στους ναούς. Βλέπετε, ακόμα απέχουμε και σήμερα γιορτή εδώ και πλεονάζουν τα άδεια καθίσματα. Αυτό κάτι λέει. Οπότε λοιπόν να είναι μια επανακίνηση της αναγκαιότητάς μας να είμαστε στο ναό, κατ' ουσία στο ναό, όχι με το σώμα μας και το πνεύμα μας να λείπει και να σκεφτόμαστε τα βιωτικά, αλλά σκεφτόμενοι τα βιωτικά να τα καταθέτουμε εδώ στον Θεό, εδώ γονατιστεί στην εικόνα της Παναγίας, και έτσι να έχουμε πραγματικά το έλεος, τη χάρη, την ελπίδα και το νόημα. Οπότε λοιπόν σήμερα εφραίνεται όλη η ανθρωπότητα, εφραίνονται όλοι. Γιατί η Παναγία έρχεται πλέον σιγά σιγά για να είναι το σκεύος, για να έρθει ο Ευαγγελισμός και εν συνεχεία η γέννηση, την οποία σε λίγες ημέρες
θα εορτάσουμε. Το θέμα είναι πώς θα το εορτάσουμε. Κοσμικά, ότι έχει εκπτώσεις, να τρέξουμε στα μαγαζιά, και αυτό ωραίο είναι, αλλά να στολίσουμε τα δέντρα μας, και αυτό ωραίο έθιμο είναι. Όμως εμείς οι ίδιοι θα στολιστούμε με αρετές, θα στολιστούμε αφού πρώτα βγάλουμε τις βρωμιές μας, δηλαδή τα πάθη μας και τις αδυναμίες μας. Αυτό είναι το ζητούμενο. Τότε κάνουμε πραγματικά Χριστούγεννα, όταν σκηνώνει ο Χριστός και δίνουμε τόπο να χωρέσει και ο συνάνθρωπος. Γι' αυτό δεν νοείται εγώ να είμαι στις τραπέζια αυτές τις ημέρες και να ξεχνάω τον αδελφό που στερείται τα αναγκαία. Μέσα στο ιερό βρίσκεται συμπροσευχόμενος σήμερα και ο Σεβασμιότος Μητροπολίτης Σικαπούρης, ο κύριος Κωνσταντίνος, που εκεί πραγματικά οι άνθρωποι στερούνται τα αναγκαία πάρα πολλές φορές. Θα πείτε και στην Ελλάδα φτάσαμε, αλλά ιδιαίτερα εκεί στην Ασία. Και έτσι λοιπόν αυτά τα βλέπει καθημερινά και είναι η δικιά του πραγματικά αγωνία. Πώς θα τρέψει αυτούς τους ανθρώπους με τα λιγοστά υπάρχοντα τα οποία υπάρχουν και πόροι που μπορεί να συγκεντρώσει. Άρα λοιπόν αυτό είναι όχι μόνο των ποιμένων, αλλά και ο καθένας στο δικό του σπιτικό, να δώσουμε λίγο φαγητό παραπάνω. Μου έλεγε σήμερα μία φίλη, όπου μαγείρευα, λέει, εκτός από αυτήν και για κάποιους ανθρώπους που έχουν ανάγκη και ήξερε ότι έχουν ανάγκη. Και βρήκε τον πελάτη από τους γονείς της. Γιατί λέει, δεν πειράζει, ας έχουμε εμείς τώρα, δεν είναι τώρα εποχές να δίνουμε στο συνάνθρωπο. Δεν είναι μόνο ότι δεν βοηθάμε, εμποδίζουμε και αυτούς που βοηθάνε. Αντιλαμβάνεστε πού έχουμε φτάσει. Αλλά τι Χριστούγεννα θα κάνουμε εάν δεν χωρέσει ο αδελφός μας? Γιατί είδα τον αδελφόν μου, είδα το Θεό μου. Άλλωστε μην ξεχνάμε ποιο είναι το κριτήριο που θα μας κρίνει ο Θεός, και είναι κατά πόσο σταθήκαμε στις ανάγκες του συνανθρώπου μας. Οπότε λοιπόν η είσοδος στο ναό να σημαίνει αποχή από τον κακό μας εαυτό, από τον αμαρτωλό μας εαυτό, με τα πάθη της αδυναμίας μας, αλλά ενώ είμαστε πεσμένοι να κάνουμε προσπάθεια να σηκωθούμε. Το έχουμε τονίσει και άλλες φορές. Θα δώσουμε βέβαια λόγο για τις αμαρτίες μας, αλλά περισσότερο λόγο θα δώσουμε γιατί δεν μετανοήσαμε. Έχουμε ευκαιρία το σήμερα. Το αύριο είναι του Θεού. Σήμερα μας δίνει αυτό που μπορεί να μας δώσει. Άρα λοιπόν μην το αφήνουμε αναξιοποιητό, γιατί το αύριο είναι εκείνου και είναι αβέβαιο για μας. Ας συγχωρούμε ο ένας τον άλλον, ας κοινωνούμε ο ένας με τον άλλον, επικοινωνούμε πραγματικά βάζοντας στο κέντρο το Χριστό. Και όταν ο Χριστός είναι στο κέντρο, τότε και όλη η ζωή μας παίρνει νόημα. Και τότε τα Χριστούγεννα θα είναι πραγματικά Χριστούγεννα. Χριστούγεννα με Χριστό. Δεν είναι αυτονόητο δυστυχώς στις μέρες μας. Η χάρη λοιπόν του Θεού να είναι ανάμεσά μας. Χρόνια πολλά, ευλογημένα αδελφοί μου, με το καλό να βιώσουμε και τα Χριστούγεννα, τη Μητρόπολη των εορτών. Αμήν.